Λένε ότι αν ανοίξεις μία σελίδα από αυτό το βιβλίο και διαβάσεις τις πρώτες γραμμές, είναι η απάντηση σε αυτό που ψάχνεις. Γεια σου και καλώς ήρθες σε ένα ακόμη βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Σήμερα θα σου πω για τα βιβλία που άλλαξαν τη δική μου ζωή, που άλλαξαν το δικό μου τρόπο σκέψης, που με έβαλαν σε ένα διαφορετικό μονοπάτι και νομίζω ότι άνοιξαν τους ορίζοντές μου, έβγαλα τις παροπίδες και είδα τον κόσμο λίγο διαφορετικά. Και να σου πω και κάτι. Νομίζω ότι από τότε άρχισα να ζω τη ζωή που πραγματικά μου αρέσει. Αν νιώθεις ότι αυτό είναι ένα θέμα που ενδιαφέρει και εσένα, τότε μείνε σε αυτό το βίντεο, κάνε like, subscribe, φυσικά ένα comment να μου πεις στο τέλος τις εντυπώσεις σου για όλο αυτό το βίντεο και φυσικά τι θέλεις να δούμε στα επόμενα και βρες με και στα social media που μοιραζόμαστε πολλά. Βλέπεις ήδη κάποια βιβλία που έχω εδώ, είναι και κάποια άλλα που δεν φαίνονται. Θα σε ξεκινήσω όμως από το βιβλίο που για μένα ήταν η αρχή. Η αρχή μιας υπέροχης ζωής και η αρχή της απελευθέρωσης. Το μυστικό. Και είμαι σίγουρη ότι οι περισσότεροι από εσάς που βλέπετε αυτό το βίντεο το ξέρετε το μυστικό. Δεν ξέρω αν το έχετε διαβάσει, αλλά είμαι σίγουρη ότι είτε σαν εξώφυλλο είτε σαν τίτλο σίγουρα το γνωρίζετε. Λένε ότι αυτό το βιβλίο έρχεται στα χέρια σου την κατάλληλη στιγμή. Όταν το χρειάζεσαι, θα βρει έναν μαγικό τρόπο και κάπως θα καταλήξει στα χέρια σου. Ή όταν δεν θα είναι η κατάλληλη στιγμή, τότε πάλι θα βρει έναν τρόπο και θα ξεγλιστρήσει, όπως έγινε και στη δική μου περίπτωση. Εγώ το βιβλίο αυτό το βρήκα πρώτη φορά σε ένα σούπερ μάρκετ από ό,τι θυμάμαι. Το είδα και επειδή είχα δει το εξώφυλλό του και γενικότερα κάποιους ανθρώπους στο εξωτερικό που είχαν μιλήσει για αυτό το βιβλίο, λέω, πολύ ωραία ευκαιρία, λέω, θα το πάρω για να το διαβάσω. Ήταν και καλοκαίρι τότε, καλοκαιρινές διακοπές, οπότε καταλαβαίνεις πιο πολύς ελεύθερος χρόνος για διάβασμα. Έλα όμως που προφανώς δεν ήταν η ώρα να το διαβάσω αυτό το βιβλίο και ενώ το είχα αγοράσει, κάποια στιγμή μια γνωστή το βλέπει, μου λέει μπορώ να το δανειστώ, λέω δεν το έχω διαβάσει ακόμα, αλλά λέω οκ, λέω ούτως ή άλλως τώρα μέσα αυτή τη βδομάδα δεν πρόκειται να το διαβάσω, οπότε μπορείς να το πάρεις. Σε πληροφορώ ότι αυτό το βιβλίο δεν έφτασε ποτέ στα χέρια μου ξανά. Είναι από αυτά τα βιβλία που δεν επιστρέφονται ποτέ για κάποιο λόγο. Πέρασε ο καιρός και το ξαναβρήκα αυτό το βιβλίο, πάλι κάπου έπεσα πάνω του και λέω δεν σε διάβασα την πρώτη φορά, οπότε ευκαιρία να το πάρω τώρα. Και πάλι για κάποιον άγνωστο λόγο το βιβλίο βρέθηκε κάπου καταχωνιασμένο πίσω, πάνω στην ντουλάπα, οπότε ξεχάστηκε χωρίς να διαβαστεί ποτέ. Και έρχεται κάποια στιγμή η ώρα που με τη φίλη μου την Αθηνά αποφασίσαμε να πάμε σινεμά. Και συγκεκριμένα πήγαμε να δούμε μια ταινία που ήταν με τη Scarlett Johansson, δεν μπορώ να θυμηθώ τον τίτλο, αλλά ήταν εκεί που εξαϊλωνόταν στο τέλος, που γινόταν τύπου υπολογιστής, που όλα είναι ενέργεια κτλ. Δεν θυμάμαι τον τίτλο, γενικότερα έχω πρόβλημα με τους τίτλους των ταινιών, δεν τους θυμάμαι. Κλείνει η παρένθεση. Και αφού έχει τελειώσει η ταινία, πάμε να πιούμε ένα ποτό. Καθόμαστε και οι δύο και λέμε πω, τι είδαμε τώρα. Τι θεϊκή ταινία ήταν αυτή, τι έπος ήταν αυτό. Εν τω μεταξύ, fun fact, δίπλα μας κάθονται δύο αγόρια, οι οποίοι έχουν δει και αυτή την ταινία και τους ακούμε που λένε πω, τι βλακεία πήγαμε και είδαμε, τι κάτσαμε και πληρώσαμε και λέμε κοίτα να δεις πως τώρα είμαστε 4 άνθρωποι, 2 διαφορετικές παρέες, έχουμε δει την ίδια ταινία και έχουμε εντελώς αντίθετες απόψεις. Anyway, να μην στα πολυλογώ, θυμάμαι τότε γυρίσαμε στο σπίτι μου με την Αθηνά, έμενα μόνη μου εγώ, καθόταν και η Αθηνά αργά το βράδυ και συζητούσαμε και αυτά. Πιάνουμε κουβέντα σχετικά με την ενέργεια, με τη δύναμη του μυαλού, με το τι μπορείς να πετύχεις και πάνω εκεί στην κουβέντα και αφού μας έχει συνεπάρει όλο αυτό, λέω ρε εσύ, έχω ένα βιβλίο, λέω το μυστικό, το έχεις διαβάσει ποτέ? Μου λέει όχι, το έχω ακούσει, αλλά δεν το έχω διαβάσει ποτέ. Λέω κάτσε να το φέρω. Βρίσκω λοιπόν το βιβλίο, το φέρνω και σας πληροφορώ ότι μέσα σε ένα βράδυ, σελίδα, καθόμασταν και διαβάζαμε μαζί με την Αθηνά, δυνατά το βιβλίο η μία στην άλλη και είχαμε μείνει κάπως what? Δεν θυμάμαι να κοιμηθήκαμε εκείνο το βράδυ. Το μυστικό είναι ένα βιβλίο για το οποίο μπορώ να κάτσω να μιλάω ώρες, μέρες, εβδομάδες, να κάνω άπειρες συζητήσεις. Είναι ένα βιβλίο που δεν τελειώνει ποτέ. Αλλά θα μου πεις τόση ώρα μιλάς και δεν μας έχεις πει πώς ακριβώς σου άλλαξε τη ζωή. Ποιο είναι το μυστικό τώρα? Το μυστικό μιλάει για τον νόμο της έλξης. Μιλάει για το πώς εμείς οι ίδιοι με το συναίσθημά μας και τη σκέψη μας συντονιζόμαστε με την αντίστοιχη συχνότητα, γιατί όλα στη ζωή είναι ενέργεια, όλα έχουν κάποια συχνότητα, αυτά είναι αποδεδειγμένα από μαθηματικούς, από φυσικούς, δεν είναι κάτι καινούριο, ακόμα και για αυτούς που δεν πιστεύουν εννοώ. Όλα είναι ενέργεια, οπότε όλα έχουν μία συχνότητα, άρα σου λέει ότι like attracts
like. Δηλαδή, η σκέψη σου συντονίζεται με κάτι που υπάρχει εκεί έξω. Και θα σου το πω πολύ απλά. Πες ότι θέλεις χρήματα. Πρέπει η σκέψη σου και το συναίσθημά σου να συντονιστούν με τη συχνότητα του χρήματος που είναι εκεί έξω και υπάρχει σε αυθονία όπως τα πάντα στο σύμπαν και αυτό να το έλξεις. Άρα, ο νόμος της έλξης λέει πως αυτό που είμαστε, αυτό που σκεφτόμαστε, αυτό που νιώθουμε, αυτό είναι που έλκουμε. Το βιβλίο μέσα είναι χωρισμένο σε ενότητες. Θα βρεις ένα τομέα για τα αισθηματικά και γενικότερα για την αγάπη. Θα βρεις για την υγεία, θα βρεις για τις σχέσεις, για τα χρήματα. Θα βρεις πώς μπορείς να εφαρμόσεις το μυστικό, δηλαδή έχει κάποια πράγματα. Θα βρεις πάρα πολλούς ανθρώπους εδώ πέρα να μιλάνε για το μυστικό, για το πώς το εφαρμόζουν στη ζωή τους, για το τι πιστεύουν γενικότερα για το μυστικό. Και θα δεις και πάρα πολλά πράγματα που μπορεί να σε μπλοκάρουν στη ζωή σου, χωρίς εσύ ο ίδιος να το καταλαβαίνεις. Και θα σου πω ένα παράδειγμα γι' αυτό. Θυμάμαι κάπου χαρακτηριστικά μέσα στο βιβλίο έλεγε ότι η συγγραφέας είχε έναν φίλο, ο οποίος είχε μεγάλο πρόβλημα στο να βρει μια κοπέλα να κάνει σχέση. Ήθελε πάρα πολύ να κάνει σχέση, ήθελε πάρα πολύ να παντρευτεί, να κάνει οικογένεια, αλλά δεν μπορούσε με τίποτα να κάνει σχέσεις. Ήταν όλες η μία αποτυχία πίσω από την άλλη. Κάποια στιγμή λοιπόν πήγε στο σπίτι του και λέει, κοίταξε να δεις πώς εσύ ο ίδιος σαμποτάρεις τον εαυτό σου. Στην κρεβατοκάμαρά σου, πάνω από το κρεβάτι σου, έχεις έναν πίνακα με μία γυναίκα η οποία έχει γυρισμένη την πλάτη. Αυτό, όταν το βλέπεις κάθε μέρα, στο υποσυνείδητό σου λες ότι εμένα όλα τα θηλυκά, όλες οι γυναίκες θα μου γυρνάνε την πλάτη. Δεν έχεις π.χ. ένα ευτυχισμένο ζευγάρι, δεν έχεις ένα αντρόγυνο, έχεις μία γυναίκα με γυρισμένη την πλάτη. Ή π.χ. άνοιξε την ντουλάπα του. Τώρα αυτά επειδή τα έχω διαβάσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, δεν θυμάμαι αν τα έχω διαβάσει όλα στο μυστικό, αλλά κατάλαβες, το ένα θέμα φέρνει τ' άλλο. Λοιπόν, και λέει, ανοίγω την ντουλάπα του και τι να δω. Δεν υπήρχε πουθενά χώρος σε περίπτωση που είχε μια σχέση και ερχόταν μια κοπέλα για να αφήσει τα πράγματά της, να βάλει τα ρούχα της. Οπότε λέει, πρέπει να ξεκινήσεις να κάνεις κάποιες ενέργειες για να συντονιστείς με το συναίσθημα του έχω κοπέλα, έχω σχέση, αυτό να αρχίσεις να το εκπέμπεις στο σύμπαν για να μπορέσει το σύμπαν να στο φέρει πίσω. Φυσικά και όλα δεν είναι τόσο απλά και τόσο εύκολα όπως ακούγονται, γιατί με την ίδια λογική θα μου πεις δηλαδή αν σκεφτώ κάτι αρνητικό θα γίνει? Όχι φυσικά. Αλλά διαβάζοντας το βιβλίο θα μπορέσεις να καταλάβεις πόσο μεγάλη ευθύνη έχεις για τη ζωή που ζεις και πως στην ουσία εσύ είσαι ο δημιουργός, εσύ είσαι ο σκηνοθέτης και είναι τόσο όμορφο όλο αυτό όταν καταλάβεις ότι έχεις τη δύναμη να αλλάξεις την καθημερινότητά σου που νομίζω σου δίνει άλλον αέρα όλο αυτό. Όταν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος σηκώνεται το πρωί και λέει πω πού να πάω τώρα και πάλι δουλειά και θα συναντήσω τον τάδε και δεν μπορώ και πού να ψάχνω να βρω να παρκάρω και όλο τα ίδια και αυτά, συντονίζεσαι με αυτό το συναίσθημα, με μία αρνητικότητα γενικά, οπότε είναι σαν να λες στο σύμπαν, φέρε μου κι άλλη αρνητικότητα. Αντέχω. Για να σου δώσω να το καταλάβεις κάπως αλλιώς και απορώ γιατί δεν στο έχω πει τόση ώρα, στην ουσία είναι σαν να υπάρχει ένα τζίνι, Αλαντίν, λιχνάρι, το τζίνι, ωραία, σαν να υπάρχει ένα τζίνι, εσύ όμως δεν έχεις 3 ευχές, έχεις άπειρες ευχές και το τζίνι είναι το σύμπαν. A prince. Now, is that an official wish? Say the magic words. Genie, I wish for you to make me a prince. All right! Yo, yo, woo, woo, woo. Πώς αυτό θα μπορείς να το δεις στην καθημερινότητά σου? Ξεκίνα να παρατηρείς τι ακριβώς λες, ακόμα και τις χαζές μικρές εκφράσεις που χρησιμοποιείς καθημερινά ή αυτά που λες χαριτολογώντας ή κάποιες φράσεις που λες χωρίς να το καταλαβαίνεις, είναι πλέον υποσυνείδητες. Ξεκίνα λοιπόν να παρατηρείς αυτά που λες και σκέψου ότι κάποιος εκεί έξω σε κάθε τι που λες σου απαντάει. Η επιθυμία σου είναι διαταγή μου. Σκέψου δηλαδή να γυρνάς από τη δουλειά προς το σπίτι και να λες πω σιγά μη βρω πάλι να παρκάρω. Και κάποιος από πάνω σου απαντάει, η επιθυμία σου είναι διαταγή μου. Φαντάσου όμως να προσέχεις πλέον το λόγο σου, τις λέξεις σου, τις πράξεις σου, τις σκέψεις σου, τις ενέργειές σου, να είσαι εντελώς συνειδητός και να ξεκινήσεις να λες όμορφα πράγματα. Δηλαδή να ανοίξεις τα μάτια σου και να λες τι ωραία μέρα ξεκινάει για μένα. Πόσο ευγνώμων είμαι, που είμαι καλά, που σηκώθηκα, που ξύπνησα σήμερα το πρωί. Θέλω να έχω μια ωραία μέρα, να τη δημιουργήσω, να δω
ωραία πράγματα, ωραίους ανθρώπους, να συντονιστώ με ωραίες ενέργειες, θέλω εκείνο, να βρω μια θέση πάρκινγκ έξω από το σπίτι μου, θέλω χρήματα, τάδε ποσό, και το σύμπαν απλά σε κάθε σου φράση να σου απαντάει η επιθυμία σου. Είναι διαταγή μου και εσύ να αρχίσεις να λαμβάνεις. Πόσο μαγικό είναι όλο αυτό. Σου είπα, μπορώ να μιλάω ώρες για αυτό το βιβλίο και πραγματικά νομίζω ότι αν δεν βάλω ένα φρένο δεν θα σταματήσω ποτέ να σου μιλάω για το μυστικό. Αλλά είμαι τόσο πολύ ενθουσιασμένη με αυτό το βιβλίο. Το έχω διαβάσει ξανά και ξανά και πολλές φορές που μπορεί να πέφτω, το διαβάζω και μπορεί να ανοίγω μία σελίδα τυχαία, γιατί το λέει κιόλας ότι αν κάτι σε προβληματίζει, έχεις κάποια ερώτηση, άνοιξε τυχαία μια σελίδα και πάρε την απάντησή σου. Οπότε θεωρώ ότι είναι κάτι μαγικό. Και ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα που μου έμαθε το μυστικό είναι η ευγνωμοσύνη. Η ευγνωμοσύνη είναι η υψηλότερη συχνότητα που υπάρχει στη γη. Πώς να σου το πω. Όταν είσαι ευγνώμων δεν μπορείς να φοβάσαι. Όταν είσαι ευγνώμων δεν μπορείς να νιώθεις αρνητικά συναισθήματα. Είσαι στην πιο υψηλή και την πιο καλή δόνηση. Και το λέει κιόλας, επειδή υπάρχουν και άλλα βιβλία μετά το μυστικό που είναι πάλι από την ίδια συγγραφέα, όπως είναι η μαγεία, όπως είναι πώς το μυστικό άλλαξε τη ζωή μου με κάποιες μαρτυρίες, και έχω και άλλα βιβλία, απλά δεν τα έχω φέρει όλα. Μπορείς να δεις τρόπους για το πώς να ζεις τη μέρα σου. Μπορείς να πάρεις ένα χαρτί και ένα μολύβι, αύριο το πρωί να σηκωθείς να γράψεις 10 πράγματα για τα οποία είσαι ευγνώμων και να δεις πώς ξαφνικά αλλάζει όλο αυτό μέσα σου και πώς ξαφνικά η χαρά σου φέρνει χαρά. Γιατί όταν χαίρεσαι, όταν είσαι ευγνώμων, όταν αγαπάς, όταν είσαι ενθουσιασμένος και θετικός, τι λέει το σύμπαν? Η επιθυμία σου είναι διαταγή μου και θα σου φέρει κι άλλη χαρά, κι άλλον ενθουσιασμό, θα σου φέρνει συνέχεια θετικά πράγματα. Κάπως έτσι λοιπόν ξεκίνησα με το μυστικό, το πιο υπέροχο βιβλίο όλων των εποχών που έχω διαβάσει, και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων που βρέθηκε αυτό το βιβλίο, έπεσε στα χέρια μου και μου άνοιξε έναν καινούριο κόσμο που κατάλαβα ότι μπορώ να δημιουργήσω τη ζωή που θέλω και μπορώ να εστιάζω σε αυτά που μου αρέσουν και σε αυτά που με εξυπηρετούν. Κανονικά ήθελα να σε πάω σε άλλο βιβλίο τώρα που δεν έχει να κάνει με το μυστικό, αλλά μιας και το έφερα και αυτό εδώ. Θα σου το πω τώρα. Είναι το βιβλίο της Oprah Winfrey. Νομίζω ότι όλοι ξέρουμε την Oprah Winfrey, η οποία έχει κάνει αυτό το βιβλίο, την αυτοβιογραφία. Μου αρέσουν γενικότερα οι αυτοβιογραφίες από ανθρώπους που είναι πετυχημένοι, από ανθρώπους που έχουν να δώσουν κάτι και να σε εμπνεύσουν γενικότερα στη ζωή, γιατί μου αρέσουν οι άνθρωποι πάρα πολύ που με εμπνέουν και μου δίνουν κίνητρο να κυνηγήσω και εγώ τα δικά μου όνειρα. Και λέει από πίσω, θα σου διαβάσω αυτό εδώ που λέει: «Το ξέρω σίγουρα, το ταξίδι σου ξεκινά με την επιλογή να σηκωθείς, να βγεις έξω και να ζήσεις τη ζωή σου στο μέγιστο». Η Όπρα λοιπόν έρχεται και αυτή, γιατί είναι πάρα πολλές οι προσωπικότητες που πιστεύουν στο μυστικό και γενικότερα στο νόμο της έλξης. Δεν έχει να κάνει ούτε με θρησκεία, δεν έχει να κάνει με τίποτα. Ίσα ίσα που το μυστικό λέει για την αγάπη και ότι όλοι οι μεγάλοι δάσκαλοι, όπως ο Ιησούς Χριστός και τα λοιπά, όλοι δίδασκαν το μυστικό, γιατί το μυστικό έχει να κάνει με την ευγνωμοσύνη, με την αγάπη, με την ενότητα, με όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε δεν έχει καθόλου θρησκευτικό χαρακτήρα, μπορείς να το διαβάσεις είτε πιστεύεις είτε δεν πιστεύεις, δεν έχει να κάνει με τη θρησκεία, απλά το σημειώνω και αυτό, γιατί πολλά ακούω. Και επιστρέφω λοιπόν στην Oprah Winfrey. Μπορείς μέσα από την ιστορία της να καταλάβεις και αυτή πώς έχει χρησιμοποιήσει το μυστικό και πώς το χρησιμοποιεί καθημερινά και έχει δημιουργήσει αυτή τη ζωή που στην ουσία από το μηδέν ξεκίνησε όταν ήταν δημοσιογράφος και της έλεγαν ότι εσύ που είσαι μαύρη, που έχεις περιττά κιλά, δεν πρόκειται να πετύχεις ποτέ, δεν είσαι τίποτα κτλ. Και ποια είναι τώρα η Oprah Winfrey? Να συγκαταλέγεται στους πιο πετυχημένους και τους πιο πλούσιους ανθρώπους σε ολόκληρο τον κόσμο. Οπότε γενικότερα να διαβάζετε τέτοια βιβλία, ένα από τα βιβλία που μου αρέσει πάρα πολύ. Και πάμε τώρα σε ένα βιβλίο που μιλάει για τα χρήματα, που δεν μπορώ να καταλάβω για ποιον λόγο τα χρήματα είναι ταμπού για τον περισσότερο κόσμο. Δεν θέλει να τα συζητάει, δεν θέλει να μιλάει για αυτά, είναι ενοχικός, έλα μωρέ αρκούμε και με τα λίγα, εφόσον έξω υπάρχει αυθονία. Και εφόσον υπάρχει αυθονία για όλους, γιατί να πρέπει να νιώθουμε ενοχές για τα χρήματα, γιατί να πρέπει να ντρεπόμαστε όταν παίρνουμε αύξηση ή όταν κερδίσουμε χρήματα ή όταν έχουμε ψηλούς στόχους? Θεωρώ ότι αν πεις σε κάποιον ποιο είναι το ιδανικό εισόδημα για σένα, ο περισσότερος κόσμος θα πάει λίγο παραπάνω από αυτά που παίρνει ή άντε το διπλάσιο. Γιατί αν πει, ξέρω εγώ, αν παίρνει 700 ευρώ και πει θέλω 7.000 ευρώ, πάει. Ταμπού, κακός χαμός. Για μένα αυτό είναι λάθος. Και μου άλλαξε γενικότερα πάρα πολύ την οπτική
για τα χρήματα, γιατί την είχα και εγώ αυτή την... Δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω τέλος πάντων, το είχα και εγώ αυτό το ταμπού για τα χρήματα. Μου τα άλλαξε όλο αυτό ο Ρόμπερτ Κιγιοσάκι, ο συγγραφέας του βιβλίου «Πλούσιος μπαμπάς, φτωχός μπαμπάς». Θεωρώ ότι είναι ένα αριστούργημα που δεν έχει να κάνει με το αν είσαι νοικοκυρά, αν είσαι επιχειρηματίας ή τι δουλειά κάνεις. Είναι ένα βιβλίο που μιλάει για τη σχέση σου γενικότερα με το χρήμα και την νοοτροπία που έχουμε από τη στιγμή που γεννιόμαστε για τη σχέση μας με το χρήμα και γενικότερα για το χρήμα. Ο Ρόμπερτ Κιγιοσάκι λοιπόν, που είναι και ο συγγραφέας του βιβλίου, είχε έναν μπαμπά ο οποίος ήταν ένας δημόσιος υπάλληλος, αν θυμάμαι καλά πρέπει να ήταν δάσκαλος, κάτι τέτοιο. Ένας πολύ καλός του φίλος, όταν ήταν στο δημοτικό λοιπόν που μέναν και κοντά, είχε έναν πατέρα ο οποίος ήταν πλούσιος. Αυτός είναι ο πλούσιος μπαμπάς. Φτωχός μπαμπάς είναι ο δικός του μπαμπάς και να μην παρεξηγηθώ σε αυτό το σημείο, φυσικά και αγαπάει και τους δύο τους μπαμπάδες, αλλά τους έχει ονομάσει έτσι, γιατί και οι δύο αυτοί οι άνθρωποι τον βοήθησαν πάρα πολύ, ο καθένας από τη δικιά του πλευρά, για τη σχέση που δημιούργησε με το χρήμα και γενικότερα την αντίληψη σχετικά με τον πλούτο. Θα σου διαβάσω λίγο από πίσω τι λέει, γιατί εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να διαβάζω κάθε βιβλίο πριν το αγοράσω από πίσω τι λέει και έτσι αν μου μιλήσει τότε σίγουρα το παίρνω. Λέει λοιπόν ότι το βιβλίο «Πλούσιος μπαμπάς, φτωχός μπαμπάς» καταρρίπτει το μύθο που υποστηρίζει ότι για να γίνετε πλούσιοι πρέπει να έχετε υψηλό εισόδημα. Αντικρούει την πεποίθηση ότι το σπίτι σας είναι στοιχείο του ενεργητικού σας. Αυτό εντάξει είναι λίγο πιο σύνθετο, anyway. Δείχνει στους γονείς γιατί δεν πρέπει να περιμένουν ότι το εκπαιδευτικό σύστημα θα διδάξει στα παιδιά τους ό,τι χρειάζεται να ξέρουν για το χρήμα. Ορίζει ξεκάθαρα τι είναι πραγματικό στοιχείο του ενεργητικού και τι στοιχείο του παθητικού σας. Πιο εξειδικευμένα πράγματα, αλλά έχουν να κάνουν με το εισόδημα γενικότερα και με τα χρήματα. Έχω πάθει μια αλλεργία εδώ πέρα, δεν θέλω να δίνεις σημασία. Πες ότι δεν το βλέπεις καν. Λοιπόν, και θα σας διδάξει τι πρέπει να μάθετε στα παιδιά σας σχετικά με το χρήμα για να εξασφαλίσετε τη μελλοντική τους οικονομική επιτυχία. Κάτι που έχω συγκρατήσει πάρα πολύ από το βιβλίο και σε αυτό το σημείο μου άλλαξε πάρα πολύ τη ζωή, είναι αυτό που λέει ο Ρόμπερτ Κιγιοσάκι, που του έλεγε ο πλούσιος μπαμπάς του, ότι όταν δεις κάτι π.χ. που σου αρέσει και είναι κάτι πολύ ακριβό, κάτι που ενδεχομένως δεν μπορείς με την πρώτη να ανοίξεις το πορτοφόλι σου και να το πάρεις, δεν λες ποτέ ότι αυτό δεν είναι για μένα. Δεν λες ποτέ ότι αυτό εγώ δεν μπορώ να το αγοράσω, γιατί κατευθείαν είναι σαν να κλειδώνεις μέσα αυτό που ακριβώς είπες, ότι για μένα είναι κάτι άπιαστο και δεν θα μπορέσω να το αγοράσω ποτέ. Σκέψου όμως ότι αν δεις κάτι που σου αρέσει και το θέλεις και σκεφτείς κατευθείαν και πεις τι πρέπει να κάνω για να το αγοράσω, αμέσως είναι λες και μέσα στον εγκέφαλο ξεκλειδώνουνε πράγματα που σε βάζουν σε μια εγρήγορση τι ακριβώς μπορείς να κάνεις για να αποκτήσεις αυτό που θέλεις. Είναι μαγικό αυτό που συμβαίνει πραγματικά. Με τη μία αντίδραση, την απεσιόδοξη, το δεν έχω λεφτά, δεν πρόκειται να το αποκτήσω ποτέ, είναι λες και απλά κλείνεις την πόρτα σε αυτό. Ενώ από την άλλη πλευρά, όταν πεις κάτι πω εγώ αυτό το θέλω, τι μπορώ να κάνω άραγε για να το αποκτήσω, είναι σαν να προσπαθείς να ξεκλειδώσεις έναν νέο κόσμο πιθανοτήτων. Είναι σαν να προσπαθείς να βρεις νέες δυνατότητες, δηλαδή να προσπαθήσεις να διευρύνεις τους δικούς σου ορίζοντες, λίγο τη σκέψη σου, το τι μπορείς να κάνεις για να κάνεις δικό σου αυτό που θες. Γενικότερα, λίγο αν έχεις επιχειρηματικό μικρόβιο ή έτσι θέλεις, σου αρέσουν τέτοια πράγματα, το συστήνω ανεπιφύλακτα. Και επιχειρηματικό να μην έχεις μικρόβιο, πάλι στο συστήνω να το διαβάσεις, γιατί σου ανοίγει πραγματικά το μυαλό και 5 φράσεις να κρατήσεις από όλο αυτό, πιστεύω ότι θα βγεις κερδισμένος. Έπειτα είναι και η γυναίκα του Ρόμπερτ Κιγιοσάκι, κάτσε να θυμηθώ πώς τη λένε, η Κιμ Κιγιοσάκι, λοιπόν, η οποία έγραψε το «Πλούσια γυναίκα», ένα βιβλίο επενδύσεων για γυναίκες. Εγώ σου έχω πει ότι γενικότερα μου αρέσουν πάρα πολύ τα επιχειρηματικά, επενδυτικά και αυτά, οπότε το ψάχνω και μου αρέσει. Και υπάρχει κι άλλο ένα βιβλίο, τρίτο το έχω μέσα, οι επιχείρησεις του 21ου αιώνα πρέπει να λέγεται. Τα έχω διαβάσει όλα αυτά. Εδώ μιλάει περισσότερο η γυναίκα του για την οικονομική ανεξαρτησία της γυναίκας κτλ. Από μια πολύ διαφορετική οπτική. Αυτό, αν θέλεις κάποιον να πάρεις από τα δύο, σου συστήνω να ξεκινήσεις από αυτό, γιατί αυτό θα σε βοηθήσει πάρα πολύ εδώ στο mentality. Αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Αν δεν σπάρτα όλα. Μετά θα πάω σε έναν συγγραφέα που αγαπάω πάρα πολύ. Έχω ακούσει άπειρα βίντεο στο YouTube, πάνω στο διάδρομο, τρέχοντας, έξω περπατώντας, σιδερώνοντας, κάνοντας δουλειές.
προσπαθώντας να κοιμηθώ το βράδυ, πάρα πολύ, είναι ο Άντονι Ρόμπινς. Αν δεν θέλεις να πάρεις βιβλίο του, φυσικά μπορείς να τον βρεις στο YouTube, μπορείς να τον βρεις και στα social media. Είναι ένας άνθρωπος γκουρού, μπορώ να πω, που γενικότερα αυτό που κάνει είναι να συνδυάζει όλα αυτά που είπαμε πριν, δηλαδή και το μυστικό και το νόμο της έλξης και για το χρήμα. Εμβαθύνει πάρα πολύ για τις πεποιθήσεις που έχει ο καθένας από εμάς και πώς αυτές μπορούν να επηρεάσουν το νόμο της έλξης, γιατί εσύ μπορεί να θέλεις κάτι πάρα πολύ και να λες, μα εγώ συντονίζομαι τώρα, εγώ θέλω π.χ. 10.000 ευρώ λέμε τώρα, έτσι, και συντονίζομαι με αυτό και το σκέφτομαι και το θέλω και το ονειρεύομαι. Αλλά δεν γίνεται τίποτα. Γιατί? Και έρχεται εδώ ο Άντονι Ρόμπινς να σου απαντήσει ότι δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, γιατί έχουμε κάποιες πεποιθήσεις που τις αποκτούμε μέχρι το 7ο έτος της ηλικίας μας, που στην ουσία είναι κάποιες εντολές εντός εισαγωγικών που τις βάζουν οι άλλοι στο μυαλουδάκι μας όταν είμαστε από τη γέννησή μας μέχρι 7 χρονών. Αυτό το περιβάλλον μπορεί να είναι οικογένεια, μπορεί να είναι το σχολείο, γιαγιάδες, παππούδες, φροντιστές, τέλος πάντων ο περίγυρος γενικότερα. Η κοινωνία που ζούμε, κοίτα εδώ τι έχω πάθει, πες ότι δεν το βλέπεις. Οπότε έρχεται να εμβαθύνει λίγο και να σου δώσει απαντήσεις στις ερωτήσεις που μπορεί να σου προκύψουν όταν ξεκινήσεις το ταξίδι αυτό με το μυστικό. Έχω να σου πω σε αυτό το σημείο ότι εμένα πάντα το ένα βιβλίο μου έφερνε το άλλο. Δηλαδή όταν τελείωσα το μυστικό, κάπως κατέληξα με ερωτήματα και έψαχνα να βρω αν υπάρχουν βιβλία να μου απαντήσουν αυτές τις ερωτήσεις. Και έτσι το ένα έφερνε το άλλο και κάπως έτσι χτίστηκε και η βιβλιοθήκη με τα άπειρα βιβλία που έχω και πάρα πολύ τα αγαπώ. Φυσικά θα σου διαβάσω και από αυτό το βιβλίο το οποίο λέει «Ξυπνήστε το γίγαντα μέσα σας», έτσι λέγεται, πώς να αποκτήσετε άμεσα έλεγχο στο νοητικό, συναισθηματικό, σωματικό και οικονομικό πεπρωμένο σας, γιατί ό,τι γίνεται εδώ πέρα πρώτα έχει αντίκτυπο σε όλα τα άλλα. Δηλαδή φαντάσου μέσα σου λέει ότι μέχρι και πώς να κόψεις το κάπνισμα, γιατί όλα είναι εδώ, όλα ξεκινάνε από εδώ. Τα χρήματα, η υγεία, τα συναισθηματικά, το σώμα σου, τα πάντα ξεκινάνε από εδώ. Οπότε πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, τόμος βέβαια, αλλά πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Ξαναλέω γενικότερα, και αυτό που δεν σου είπα και για το μυστικό επίσης μπορείς να το βρεις στο ίντερνετ σε ταινία. Αν δεν θέλεις να διαθέσεις κάποια χρήματα για να το αγοράσεις, μπορείς να το βρεις σε τύπου ταινία παύλα ντοκιμαντέρ, κάπως έτσι. Ταινία το λέω εγώ, μπορείς να το γκουγκλάρεις, The Secret, το μυστικό, Rhonda Byrne είναι η συγγραφέας, οπότε μπορείς να το δεις και στο ίντερνετ. Το ίδιο ισχύει και για τον Άντονι Ρόμπινς. Τόνι Ρόμπινς τέλος πάντων, μπορείς να τον βρεις και Άντονι και Τόνι. Μπορείς να το δεις στο YouTube, άπειρα βίντεο, μπορείς να εστιάσεις σε αυτά που σε ενδιαφέρουν. Πολύ ωραίες πληροφορίες. Θα σου διαβάσω λίγο και εδώ από πίσω. Λέει ο Άντονι Ρόμπινς, κορυφαίος και πρωτοπόρος δάσκαλος, μοιράζεται μαζί μας τις αποτελεσματικότερες στρατηγικές και τεχνικές του, με στόχο να αποκτήσουμε τον έλεγχο σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Τη συναισθηματική, νοητική και σωματική μας κατάσταση, τις σχέσεις μας, την καριέρα μας και τα οικονομικά μας. Αναγνωρισμένος ειδικός στην ψυχολογία της αλλαγής, ο Άντονι Ρόμπινς μας προσφέρει ένα αποτελεσματικό πρόγραμμα που αποτελείται από σαφή και απλά βήματα και μας διδάσκει θεμελιώδη μαθήματα αυτοκυριαρχίας που θα μας βοηθήσουν να ανακαλύψουμε το σκοπό μας, να ελέγξουμε τη ζωή μας και να δαμάσουμε τις δυνάμεις που διαμορφώνουν το πεπρωμένο μας. Πάρα πολύ ωραίο αυτό γενικότερα, το να νιώθεις ότι δεν έχεις έρθει σε αυτή τη ζωή απλά για να ζήσεις το πεπρωμένο σου, το γραμμένο σου, και ότι μπορείς κάπου να έχεις έλεγχο και ότι μπορείς κάπου να αλλάξεις την πορεία της ζωής σου και ότι όταν κάτι δεν σ' αρέσει μπορείς απλά να το αλλάξεις με μια απόφαση, με τη σκέψη σου, με τις συνειδητές σου ενέργειες και πράξεις, όλα αυτά συντονισμένα, μπορείς κάθε μέρα που ξυπνάς να αποφασίζεις ποιος θέλεις να είσαι και τι θέλεις να κάνεις στη ζωή σου. Και αν αυτό δεν είναι δώρο, πες μου τι είναι. Πάμε τώρα σε ένα άλλο βιβλίο που λέγεται Unfuck Yourself και από ό,τι βλέπεις έχω κρατήσει πάρα πολύ σημείωση. Μου αρέσει πάρα πολύ να σημειώνω όταν διαβάζω, κυρίως με post-it, γιατί δεν μου αρέσει να χαλάω και τα βιβλία, ή άντε λίγο θα υπογραμμίσω, εδώ έχει πέσει πολλή εργασία μέσα. Και το πήρα αυτό γιατί στην ουσία και αυτό μιλάει για το πώς μερικές φορές οι ίδιοι βάζουμε όρια στον εαυτό μας. Δηλαδή λες, έλα μωρέ, σιγά μην το πετύχω τώρα αυτό που θέλω, ας χαμηλώσω τους στόχους μου. Έλα μωρέ, ας μην το κάνω σήμερα. Έλα μωρέ, σιγά μην πετύχω. Γιατί στο κάτω-κάτω φαντάζομαι όλοι θα έχουμε ζήσει και θα έχουμε δει ότι ο θερμότερος υποστηρικτής μας πρέπει να είναι πάντα ο εαυτός μας, γιατί αν δεν σε βοηθήσεις και δεν σε υποστηρίξεις εσύ, δεν θα το κάνει κανένας άλλος για σένα ποτέ, για κανένα λόγο. Έχει το πολύ ωραίο μήνυμα, οπότε βγείτε από το κεφάλι σας και
μπείτε στη ζωή. Θα σου διαβάσω και αυτό τι λέει εδώ από πίσω. Ξυπνήστε, είναι ένα πραγματικό θαύμα της φύσης. Τι σας εμποδίζει να ζήσετε μια καλύτερη ζωή? Οι περισσότεροι θα κατονόμαζαν πράγματα όπως οι σχέσεις με τους άλλους, το χρήμα, η δουλειά τους ή κάποιες ατυχείς περιστάσεις. Καμία από αυτές τις εξηγήσεις δεν παίζει κάποιο ρόλο. Στις δεκαετίες που πέρασε δουλεύοντας ως δάσκαλος προσωπικής ανάπτυξης, έχει ανακαλύψει ότι το εμπόδιο είναι ένα και μοναδικό: ο εαυτός σας. Αν προσβάλλεστε εύκολα, σταματήστε αμέσως να διαβάζετε. Αυτό το βιβλίο δεν είναι για σας. Είναι ένα βιβλίο που σε κάνει να δεις λίγο την ευθύνη που έχεις για αυτά που συμβαίνουν στη ζωή σου και να σταματήσεις να κατηγορείς τους άλλους και να σταματήσεις να κατηγορείς την κυβέρνηση, το κράτος, τη χώρα που ζεις, το γείτονα, τους γονείς, τους δασκάλους, την πόλη που είσαι και γενικότερα οτιδήποτε μπορείς να ρίξεις ευθύνη. Όχι. Εδώ σου λέει ότι εσύ και μόνο κρατάς το κλειδί για τη ζωή που ονειρεύεσαι. Και όταν ρίχνεις την ευθύνη στους άλλους, απλά πετάς το κλειδί της ευτυχίας σου. Και νομίζω ότι θα ανοίξω έτσι 2-3 post-it να δω και εγώ τι σημείωσα. Έχω πολλά χρόνια που το έχω διαβάσει, οπότε θα ανοίξουμε 2-3 τυχαία για να δούμε τι έχω σημειώσει και τι μου έκανε τόσο εντύπωση, βρε αδερφέ. Λοιπόν, να ανοίξω αυτό που είναι και τσακισμένο. Αν εξαρτάστε από το τι σκέφτονται οι άλλοι για σας, δεν θα φτάσετε ποτέ στις πραγματικές σας δυνατότητες. Και θα το ξαναδιαβάσω και θα το ξαναδιαβάσω και θα το ξαναδιαβάσω. Φτάνει πια με το τι θα πούν οι άλλοι για μας. Και αν το κάνω αυτό, τι θα πούν οι άλλοι? Και αν επιλέξω να χωρίσω, τι θα πούνε οι άλλοι? Και αν κάνω αυτή τη δουλειά, τι θα πούνε οι άλλοι? Και αν εγώ θέλω να πάω ταξίδι, τι θα πούνε οι άλλοι? Και αν εγώ αποφασίσω να χάσω κιλά ή να βάλω κιλά, τι θα πούνε οι άλλοι? Γιατί η ζωή μας να εξαρτάται από το τι θα πούνε οι άλλοι? Και επιτέλους, ποιοι είναι αυτοί οι άλλοι? Πάμε να ανοίξω τώρα και ένα ακόμη. Θα ανοίξω ένα από κάτω. Λοιπόν, αν θέλετε να κερδίσετε, θα πρέπει να είστε πρόθυμοι να κριθείτε από τους άλλους. Και εδώ κολλάει το άλλο. Ας είσαι πρόθυμος να κριθείς και ας μη σε νοιάζει η γνώμη του άλλου. Ας τους να λένε. Και να σου πω και κάτι πάρα πολύ σημαντικό που έμαθα επίσης μέσα από τα βιβλία. Όταν κάποιος σου λέει την άποψή του, τη γνώμη του για κάτι, όταν κάποιος σου σχολιάζει κάτι, κυρίως όταν δεν τον ρωτάς, να ξέρεις ότι ξεγυμνώνεται. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν κάποιος σου λέει την άποψή του, σου απαντάει με βάση τις ανασφάλειές του, τις περιοριστικές του πεποιθήσεις, τους φόβους του, το τι πιστεύει αυτός για τον εαυτό του και όχι το τι πραγματικά πιστεύει για σένα. Γιατί, θα σου πω ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα. Αν θέλεις να ανοίξεις μια επιχείρηση, αν ρωτήσεις κάποιον ο οποίος είναι φοβιτσιάρης και δεν θα το έκανε ποτέ, θα σου πει: έλα μωρέ, μες στην κρίση, δεν βλέπεις τι γίνεται και αύριο μπορεί να πέσει η κυβέρνηση και να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και να κλείσουν οι τράπεζες και να μην έχουμε λεφτά. Ενώ αν ρωτήσεις έναν άνθρωπο ο οποίος έχει 15 επιχειρήσεις, θα σου πει: φυσικά, και άργησες κιόλας. Άρα, γιατί να παίρνεις υπόψη τη γνώμη του καθενός? Είναι σαν να ρωτάς τον καθέναν τι φοβάσαι, τι περιοριστικές πεποιθήσεις έχεις στο μυαλό σου, μέχρι πού πιστεύεις ότι θα φτάσεις. Δηλαδή, δεν με αφορά. Δεν με αφορά. Τόσο απλά θα έπρεπε να είναι. Γιατί και εμένα πολλές φορές, μπορεί να τα έχουμε διαβάσει, αλλά κάποιες φορές μπαίνεις σε αυτό το τρυπάκι. Το ίδιο ισχύει και με τα social media εδώ πέρα και με αυτά τα σχόλια που γράφονται και αφήνει ο καθένας σχολεία από κάτω. Μα όταν διαβάζεις ένα σχόλιο ενός ανθρώπου, μόνο συμπόνια μπορείς να νιώσεις, γιατί καταλαβαίνεις τι γίνεται μέσα στον κόσμο του, το μικρό κοσμό του, τι γίνεται μέσα στο μυαλό του, πόσο δυστυχισμένος μπορεί να είναι αυτός ο άνθρωπος, πόσο στεναχωρημένος για να κρύβεται πίσω από ένα πληκτρολόγιο και να βγάζει χολή. Γιατί αν ήταν ένας άνθρωπος χαρούμενος και ευγνώμων για αυτά που έχει, είχε μια δουλειά, περνούσε καλά στη ζωή του, πώς να σου το πω, δεν θα μπαινε ποτέ στη διαδικασία να γράψει κάτι αρνητικό για κάποιον άλλον. Ξέρεις γιατί? Γιατί ο χρόνος είναι πολύτιμος για να τον σπαταλάς για κάτι που δεν σου αρέσει. Και ένα τελευταίο που άνοιξα τώρα τυχαία. Όταν είσαι απρόθυμος να αλλάξεις ριζικά τη ζωή σου, ανέχεσαι τη συνέχιση της ζωής που έχεις ήδη επιλέξει. Αν αυτό δεν σε χτύπησε, τότε τι? Ρόμπιν Σάρμα, παγκόσμιο best seller, τα μυστικά του μοναχού που πούλησε τη Ferrari του, και έχω κι άλλο ένα βιβλίο του, το ηγέτης δίχως τίτλο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, το οποίο μέσα από μια ιστορία σου δείχνει γενικότερα πράγματα για τις αξίες, πράγματα για τη ζωή, για τις προτεραιότητες, και αυτά είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και εύκολο βιβλίο να το διαβάσεις. Ο Ρόμπιν Σάρμα είναι εκπληκτικός, από ό,τι θυμάμαι τον συναντάμε και μέσα στο μυστικό, που έχει κάποιες παραγράφους που μιλάει για τον νόμο της έλξης. Έχει πάρα πολλά βίντεο, μπορείς να τον βρεις στο YouTube, και είναι ένας άνθρωπος που για μένα είναι εμπνευστής.
Αυτό. Σου το αφήνω αυτό σαν ένα μικρό βιβλίο που... Μικρό, δεν το λες μικρό, αλλά είναι ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο και θεωρώ ότι πολλοί από εσάς ενδεχομένως θα το γνωρίζετε. Και θα σου πω και για ένα ακόμη βιβλίο έτσι λίγο πιο girly, πιο στα δικά μας, πιο στο fashion, πιο στα social media. Εδώ, Girl Boss, υπάρχει και σειρά στο Netflix που μπορεί να την έχεις δει, το έχω δει και στο Netflix, το έχω διαβάσει, μου αρέσει πάρα πολύ για το πώς μια κοπέλα η οποία δεν είχε καθόλου χρήματα, δεν είχε καθόλου σχέση γενικότερα με την αισθητική με όλα αυτά, ήταν λίγο ό,τι να είναι στη ζωή της, ξαφνικά πήρε μια απόφαση όταν χρειάστηκε να βρει λεφτά και πώς επιστράτευσε έτσι δημιουργικά το μυαλό της, τις γνωριμίες που πραγματικά δεν είχε γνωριμίες, αλλά τέλος πάντων περισσότερο το μυαλό της, πώς έβαλε πείσμα, τα κατάφερε και αυτή τη στιγμή έχει μία από τις μεγαλύτερες παγκοσμίως εταιρείες ρούχων, το Nasty Gal, φαντάζομαι περισσότερες κοπέλες από εσάς θα το ξέρετε, ξεκίνησε με τα vintage, αυτή τη στιγμή έχει βρεθεί να είναι νούμερο 1 παγκοσμίως, όχι μόνο στο βιβλίο, αλλά και σαν επιχειρηματίας. Αυτό το βιβλίο είναι στα αγγλικά, δεν ξέρω αν υπάρχει στα ελληνικά για να το διαβάσετε. Το βρήκα εδώ σε ελληνικό βιβλιοπωλείο, απλώς νομίζω όταν το πήρα εγώ δεν υπήρχε στα ελληνικά, αλλά σου ξαναλέω ότι μπορείς να το δεις στο Netflix εδώ που υπάρχει, φαντάζομαι υπάρχει ακόμα γιατί εγώ το είδα αρκετό καιρό πριν, φαντάζομαι όμως ότι θα υπάρχει ακόμα μια πολύ ωραία αυτοβιογραφία μπορώ να πω, μιας κοπέλας η οποία ξεκίνησε όχι από το 0, από το μείον και αυτή τη στιγμή έχει καταφέρει πάρα πολλά πράγματα που ούτε η ίδια δεν ονειρεύτηκε ποτέ, για το πείσμα, για την έμπνευση, για το πώς μπορείς να τα καταφέρεις, για το πώς δεν χρειάζεται να είσαι πλούσιος για να κάνεις κάτι δικό σου, χρειάζεται απλά να έχεις θέληση και να ονειρεύεσαι. Αυτό, πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, το συστήνω και αυτό ανεπιφύλακτα, αν δεν θέλεις να διαβάζεις έτσι περισσότερο τα ψυχολογικά και της αυτοβελτίωσης, μέσα από αυτοβιογραφίες μπορεί να βρεις πάρα πολύ ωραία έμπνευση και έτσι νόημα. Δεν ξέρω πόσο έχει βγει αυτό το βίντεο σε διάρκεια, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα, είναι ένα θέμα που μπορώ να κάθομαι να συζητάω με τις ώρες. Γράψε μου στα σχόλια τις εντυπώσεις σου και αν έκατσες μέχρι το τέλος να το ακούσεις και αν έχεις διαβάσει κάποιο από αυτά τα βιβλία ή θα ήθελα πάρα πολύ να μου προτείνεις βιβλία και εσύ αν έχεις διαβάσει και έτσι σε ενέπνευσαν ή σε βοήθησαν ή σου έδωσαν boost γενικότερα στη ζωή σου, άλλαξαν τον τρόπο σκέψης, να ανταλλάξουμε απόψεις εδώ από κάτω όσοι έχετε να προτείνετε έτσι όμορφα βιβλία. Εύχομαι να σε βοήθησα. Έχω να σου πω ότι όταν σκεφτόμουν για αυτό το βίντεο λέω ότι όσοι το δουν αυτό το βίντεο θα είναι σαν να έχουν βρει το σημάδι τους, πώς να σου το πω, να έχουν βρει την απάντηση σε αυτά που ψάχνουν στη ζωή. Όπως και εγώ βρήκα το μυστικό και όλα αυτά τα βιβλία. Μπορεί και εσύ μέσα από αυτό το βίντεο στο YouTube να βρεις το βιβλίο που ταιριάζει σε σένα ή να βρεις τις δικές σου απαντήσεις, να σ' αγαπάς μωρέ, να σ' αγαπάς και να προσπαθείς πάντα για το καλύτερο, να θυμάσαι ότι υπάρχει αυθονία, ότι η πίτα φτάνει για όλους. Αν πάρεις εσύ κάτι δεν σημαίνει ότι θα λείψει από κάποιον άλλο. Να σταματήσουμε λίγο με αυτές τις τύψεις και τις ενοχές, να μοιράζουμε περισσότερη χαρά, περισσότερα θετικά vibes, περισσότερη ευγνωμοσύνη, αγάπη, όλα αυτά τα ωραία συναισθήματα, γιατί αλλάζοντας ο ένας, αλλάζουμε όλοι. Όλα ξεκινάνε από τον εαυτό μας. Αν αλλάξουμε εμείς, σιγά σιγά ξεκινάει και αλλάζει και η πραγματικότητα γύρω μας και οι σχέσεις μας με τους άλλους και όλο αυτό έχει πολύ μεγαλύτερο αντίκτυπο, οπότε φαντάσου πόσο πολύ γιγαντώνεται και πόσο πολύ κάποια στιγμή μπορεί να αγκαλιάσει όλη τη γη και να ανέβουμε, να αλλάξουμε, να συντονιστούμε με πιο υψηλές συχνότητες και να έχουμε έναν πολύ πιο όμορφο κόσμο και χαρούμενο. Μέχρι το επόμενο βίντεο να σε αγαπάς, να σε φροντίζεις, να σε έχεις προτεραιότητα και να σου πω ότι είμαι πάρα πολύ ευγνώμων για τον κάθε ένα από εσάς που σπατάλησε έστω και 1 λεπτό από τη ζωή του για να δει αυτό το βίντεο. Σας είμαι ειλικρινά ευγνώμων και τα λέμε στο επόμενο. Πολλά φιλιά. Να σας αγαπάτε.